Μόλις εγνώστη το συγκλονιστικό γεγονός των σεισμών, οι υπουργοί κύριοι Κανελόπουλος, Σολομονίδης και Εφταξίας, εκπροσωπούντες των στρατάρχην Παπάγων, έσπευσαν εις την σεισμόπληκτον περιοχήν και επεστάτησαν προσωπικώς επί της λήψεως όλων των αναγκαίων μέτρων. Εις των Δομοκών, ο Υφυπουργός των Οικονομικών κ. Εφταξίας, αφού ενημερώνεται επί της καταστάσεως, δίδει οδηγίες για την περίθαλψη των σεισμοπαθών. Η ονομαστή πόλη των Φαρσάλων επλήγει σχεδόν κατά τρόπον ολοκληρωτικών από τους σεισμούς της Θεσσαλίας. Και εδώ ολόκληρος η πόλη μετεβλήθη σε ρήπια και ο κεντρικός δρόμος παρουσιάζει θέαμα τραγικών. Τα έπιπλα και τα σκεύη των δυστυχισμένων κατοίκων των Φαρσάλων συγκεντρώνονται εις το ύπαιθρον. Ολόκληρο νοικοκυριό έχει εγκατασταθεί στο δρόμο που κατά τις πρώτες στιγμές υπήρξε το μόνον ασφαλές καταφύγιον. Τμήματα προσκόπων της περιοχής έσπευσαν εκ των πρώτων εις το έργο της περιθάλψεως των θυμάτων και της εκαθαρίσεως των ερειπίων. Ταυτοχρόνως οι άντρες του μηχανικού αρχίζουν το έργο της κατεδαφίσεως των ετοιμορόπων οικειών. Οι πελαργοί που έχουν χάσει τις φωλιές των αναζητούν νέα καταφύγια. Μόλις έλαβε γνώση των σεισμών, ο βασιλεύς που ευρίσκεται μετά του διαδόχου στην Βόρειον Ελλάδα, έσπευσεν εις την Θεσσαλία και περιήλθεν ολόκληρον σεισμόπληκτον περιοχή, εκδηλώσας της και το ενδιαφέρον εις την βασιλική και τας αμέσως